ultimately I have to ask myself, what is the true meaning of being perfect? And the answer I came up with was nothing. Not one thing. The truth of the matter is I despise perfection. If something is truly perfect, that's it. Συνδυασμένες οι δυνάμεις και ο πόθος μας, πειρασμένα τα πάθη και ο πόνος μας, προστατευμένη αθωότητα μέσα μας, ταυτισμένα αρμονικά στη ρουτίνα μας. Αυτό είναι η ψύχωσης. Οι δύο που πάντα ήταν 4, οι 4 που είναι όλοι και πάντα απ' το έργο σας αλάργα. Να προσεχώς δεν κοιτάμε γιατί είναι Hollywood όπως το δρομικά και φόλα. Κι εγώ έχω ένα ρόλο να παίξω. Δεν είμαι ατεόδοξος ή βάρβαρος, είναι αυθεντικός και απροσάρμοστος. Δεν είμαι ράπερ ηχός και προφανώς ούτε αδιάβαστος. Άκοπος, ανειδίκευτος, εργάτης ο κατάλληλος, με καλλιτεχνικές ανησυχίες της κοινωνίας, είμαι αμήχανος. Χαμελέον από το σαρονικό, γεννημένος στην ξενιτιά μιας Μητροπόλεως. Στα εκατομμύρια των ανθρώπων, αριθμός αμιληταίος, όχι όμως νούμερο τελευταίο. Στο βάθρο των πρώτων να γίνω πρώτος, δεν είναι το ζητούμενο. Το τύμπανό μου χτυπάω και κάνει κρότο. Hey. Εκπροσωπώ το μόχθο και δεν μου κάνει κόπο. Στο βιοπολογιστή, στο λογισμικό εισχωρώ και πιάνω χώρο. Στην προσωρινή μνήμη και επεξεργαστική σου δύναμη κάνω αναβάθμιση, είναι δώρο. Βάλε το κουπλέ να παίξει ξανά, είναι εντολή. Εμψύχωσης ακούς, αμελέοντος φωνή.